Να ανοίξει το πλάνο, να καλησπερίσουμε στο στούντιο τον επικεφαλής της Ελεύθερης Αντιπολίτευσης και επικεφαλής της κίνησης Κοζάνη, όπως να είστε, τον κύριο Χάρικους. Γεια και καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Καλησπέρα, κυρία Τσιούρα. Καλησπέρα, κύριε Πισιάβα. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Από τον Κρόκο έρχεστε. Έχετε μοιράσει. Δεν ξέρω, κάποιοι εδώ ψάχνουν αν έχετε πάει στον Κρόκο. Έχω βάλει GPS, δεν ξέρω. Ότι μένω πολύ κοντά στον Κρόκο, στην άκρη της Κοζάνης. Δεν σας σώζει αυτό που λέτε. Μάλλον χειρότερο το κάνετε. Μάλλον θα έπρεπε να είμαι και για σύμφωνα. Χειρότερο το κάνετε. Έχετε επιδοθεί σε ένα πινκ-πονγκ ανακοινώσεων με την Δημοτική Αρχή. Με αφορμή το ζήτημα του νερού του Κρόκου, το μείζον και πολύ σημαντικό, το δημόσιας υγείας, αλλά εσείς το πήγατε στη διαχείριση του προβλήματος. Σας ανταπάντησε και μάλιστα 2 φορές η Δημοτική Αρχή. Λαϊκιστικός κατήφορος λέτε εσείς, διότι δεν πήρατε τις απαντήσεις που θέλατε για το τι προκλήθηκε, από τι προκλήθηκε το πρόβλημα στο νερό του Κρόκου, πώς το διαχειρίστηκε η Δημοτική Αρχή, γιατί ο Δήμαρχος δεν βρέθηκε στον Κρόκο εξ αρχής και σας γύρισαν την απάντηση ότι που ήσασταν κι εσείς να βοηθήσετε θελοντικά να μοιράσετε και κανένα νερό, κανένα μπουκαλάκι με νερό. Πράγματι, όταν διαβάσαμε και η παράταξη όλη, τέλος πάντων και εγώ, την απάντηση που ήρθε εκ μέρους της επίσημης σελίδας του Δήμου, έτσι, το οποίο ήταν ένα σφάλμα απίστευτο σύμφωνα με εμάς, ήταν ένα θεσμικό ατόπιμα και ως τέτοιο το θέσαμε. Πραγματικά απορούσαμε με την λογική της συγκεκριμένης ανακοίνωσης. Εγκαλούσε και εγκαλεί ακόμη, γιατί και η νέα ανακοίνωση της παράταξης του κ. Κοκαλιάρη μας θέτει αυτό το θέμα του εθελοντισμού. Μας εγκαλεί γιατί δεν κάναμε τη δουλειά τους. Δηλαδή, αυτό που έπρεπε να κάνει η Δημοτική Αρχή από την πρώτη στιγμή, να είναι στον Κρόκο, να στηρίξει τον κόσμο, να βοηθήσει στην κατανομή, στη διανομή, συγγνώμη, των νερών. Προφανώς δεν λέτε να μοιράζει νερά ο κ. Κοκαλιάρης. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Υπάρχει συγκεκριμένος κόσμος, υπάρχει προσωπικό, υπάρχουν άνθρωποι που θα μπορούσαν να το αναλάβουν και να μην μείνει μόνο στο πρόεδρος της κοινότητας Κρόκο, ο κ. Βασιλείου, προσπαθώντας με την οικογένειά του ουσιαστικά αυτό έκανε. Κύριε Κουζάκη, εσείς έχετε εκλεγμένο μέλος στον Κρόκο. Έχουμε εκλεγμένο έναν τοπικό σύμβουλο. Η αλήθεια είναι ότι επικοινώνησα μαζί του άμεσα. Ο άνθρωπος είναι στο κρεβάτι με πρόβλημα στο πόδι του, τέλος πάντων πρόβλημα υγείας. Ούτε στη δουλειά του πηγαίνει, τέλος πάντων δεν μπορούσε να συνδράμει. Ενημέρωσε όμως τον κύριο Βασιλείο ότι δεν μπορεί να πάει. Αλλά το θέμα τώρα τίθεται σε μια τελείως λάθος βάση. Το σωστό δηλαδή και το θέμα το οποίο θα πρέπει να συζητάμε είναι εάν ήταν κάποιοι εθελοντές για να μοιράσουν τα νερά ή αν η Δημοτική Αρχή έκανε ορθώς τη δουλειά της εκεί που έπρεπε. Αν ήταν παρούσα, εάν παρενέβη στο πρόβλημα όταν έπρεπε. Συγγνώμη, εμείς έχουμε δει, δεν ξέρω και η Ρίτα θα το πιστοποιήσει, δεκάδες φωτογραφίες. Εγώ έχω τον κύριο Κοκαλιάρη εκεί δίπλα στις μπαλέτες με τα νερά. Νομίζω ότι ο κύριος Κοκαλιάρης, τώρα αν δεν κάνω και λάθος με τις ημερομηνίες, πήγε την Πέμπτη, όταν το πρόβλημα είχε σχεδόν λυθεί, σε εισαγωγικά λυθεί. Είχε απομονωθεί. Το απόγευμα κατά τις 6 είχε απομονωθεί το σημείο του προβλήματος, οπότε έμπαινε νερό από άλλη πηγή μέσα στο δίκτυο. Γιατί έχει τόσο σημασία, κύριε Κουζάκη? Εσείς αν ήσασταν δήμαρχος, δηλαδή τι θα κάνατε? Καταρχήν δεν θα έκανα αυτή τη δήλωση, ο αντίστοιχος πρόεδρος της ΔΙΑΚ δεν θα έκανε αυτή τη δήλωση που έκανε ο πρόεδρος ο κύριος Ματιάκης. Ποια δηλαδή? Στον κύριο Πλιάτσο. Μια 5λεπτη δήλωση στην οποία υπήρχαν μόνο ασάφειες. Έτσι, δεν για το τι έχει συμβεί, εννοείται. Ερωτήθηκε πολλές φορές για το πότε πότε δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Ωραία. Πότε έσπασε τέλος πάντων αυτό το εργαλείο στο αυτοκίνητο έργου και έπεσε το πετρέλαιο. Κανείς δεν ξέρει. Ερωτήθηκε δεύτερον πώς είναι δυνατόν να είναι τόσο εύκολη η ρύπανση μιας πηγής. Ούτε αυτό το απάντησε. Ήταν μια αόριστη, μια πηγή που δεν τη γνωρίζαμε, ας πούμε. Το τρίτο που ρωτήθηκε είναι για το πότε θα μπορέσει τέλος πάντων να επανέλθει σε κανονική κατάσταση, καθαρή δηλαδή και ασφαλή το δίκτυο. Ούτε σε αυτό απάντησε. Και στο τέταρτο που ρωτήθηκε ήταν τι ενέργειες θα κάνει η ΔΕΙΑΚ απέναντι σε αυτόν που θεωρητικά τώρα, έτσι, γιατί δεν το ξέρουμε, δεν ήμασταν μπροστά και δεν ξέρουμε και τα στοιχεία, δημιούργησε το πρόβλημα, δηλαδή στον ανάδοχο του έργου, ούτε αυτό το απάντησε. Δηλαδή είχαμε μια πλήρη άγνοια σχετικά με το τι πρέπει να συμβεί, το τι έγινε και το τι θα γίνει σχετικά με αυτό το θέμα. Θέλω να τονίσω, κύριε Πισιάβα, ότι το θέμα δεν είναι απλό, έτσι, είναι ιδιαίτερη σημασία. Φυσικά. Αυτό μπορεί να ξανασυμβεί χτύπα ξύλο κάποια άλλη στιγμή. Αν ρυπανθεί μια πηγή υδρολειψίας
είναι ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα που μπορούν να συμβούν σε έναν οργανισμό όπως οι δημοτικές επιχειρήσεις ίδρυυσης. Υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα αντιμετώπισης τέτοιων φαινομένων. Τα οποία λέτε ότι φαίνεται ότι δεν ακολουθήθηκαν. Ενδεχομένως, εγώ θεωρώ ότι από την υπηρεσία ακολουθήθηκαν. Η εικόνα όμως που έδινε η Δημοτική Αρχή και η Διοίκηση, εγώ έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στην υπηρεσία και στις υπηρεσιακές δυνατότητες. Εντάξει, την ξέρετε κιόλας. Την ξέρω πολύ καλά. Ξέρω το επιστημονικό προσωπικό, υπάρχουν γεωλόγοι. Άρα η ΔΕΙΑΚ κινήθηκε όπως έπρεπε. Κινήθηκε όπως έπρεπε. Μισό λεπτό, δεν θα έπρεπε και η ΔΕΙΑΚ ως υπηρεσία να βγει επίσημα και να πει 1, 2, 3. Η ΔΕΙΑΚ βγήκε όμως. Η ΔΕΙΑΚ βγήκε με την ανακοίνωσή της. Εμείς μείναμε σε εκείνη την ανακοίνωση. Και το είπε. Η ΔΕΙΑΚ, συγγνώμη κύριε Κουσιάκη, η ΔΕΙΑΚ ήταν εκείνη που μας φώτισε κάποια στιγμή την Τετάρτη και είπε: παιδιά, πετρέλαιο είναι. Είναι πετρέλαιο από αυτό. Με 4 σημεία, 5 δεν θυμάμαι. Το πετρέλαιο, αν χρησιμοποιήθηκε πετρέλαιο κάποια στιγμή. Πάντως όποιος μας φώτισε, η ΔΕΙΑΚ μας φώτισε. Δεν μας φώτισε και κανένας άλλος. Θα ήθελα να προσθέσω ότι και γι' αυτό άργησε η όποια παρέμβασή μας. Γιατί εμείς περιμέναμε την επίσημη ανακοίνωση της ΔΕΙΑΚ. Το ότι βγήκε μετά ένας πρόεδρος, ένας εκλεγμένος, ένας θεσμικός ουσιαστικά για να δώσει εξηγήσεις και αντί για να δώσει εξηγήσεις μπέρδεψε ακόμη περισσότερο τα πράγματα, αυτό δημιούργησε ένα λαλούμ στο οποίο ήρθαμε και καταθέσαμε τις ενστάσεις μας. Με την ανάρτησή μας στο Facebook της παράταξης. Ήταν προσωπική ανάρτηση. Ναι, θα πάμε και σε αυτό γιατί είναι και ένα ζήτημα θεσμικής λειτουργίας. Η παράταξη, σύμφωνα του κ. Κουκαλιάρη, η παράταξη. Χάλια αργά παρά ποτέ. Ναι, μάλλον κατάλαβε τι έχει κάνει. Και σας απαντάει πάλι με τον ίδιο τίτλο, κολλημένο στο πληκτρολόγιο τέλος πάντων. Λέει ότι η αιμονή για τον τρόπο που διαχειρίστηκε η ΔΕΙΑΚ το ζήτημα, η δική σας αιμονή, λέει, ακυρώνει όλες τις αόχνες προσπάθειες που κατέλαβαν από την πρώτη στιγμή οι εργαζόμενοι της δημοτικής επιχείρησης, πετυχαίνοντας τη γρήγορη και αποτελεσματική αντιμετώπιση του. Νιώθετε ότι κάνετε κάτι τέτοιο εσείς? Ότι έχετε αιμονή? Ναι, ξεκαθαρίσαμε από την πρώτη στιγμή. Τώρα προσπαθεί να δημιουργήσει θέμα εκεί που δεν υπάρχει. Ναι. Την εμπιστοσύνη της παράταξής μας, της δημοτικής κίνησης απέναντι στη ΔΕΙΑΚ, την έχουμε δείξει, κύριε Ψιάβα, για πάρα πολλά χρόνια. Και στην περίοδο που λειτουργούσε η ΔΕΙΑΚ υπό τη διοίκηση της Δημοτικής Αρχής Ιωαννίδη και στη συνέχεια με τη Δημοτική Αρχή Μαλούτα. Στηρίξαμε και στηρίζουμε 100% τη ΔΕΙΑΚ και τη λειτουργία της. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν κάποιοι θεσμικοί, και αυτό το θέσαμε και στην πρώτη μας ανακοίνωση, οι οποίοι θα πρέπει να προσέχουν πάρα πολύ έτσι ώστε να μην καταστραφεί αυτή η εμπιστοσύνη, αυτή η εικόνα εμπιστοσύνης που έχει χτιστεί μεταξύ των πολιτών και του προσωπικού της ΔΕΙΑΚ όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί το λέτε αυτό? Τι σας κάνει να το λέτε αυτό, εκτός από αυτή την αόρεστη? Κάτι σας φοβίζει, κάτι σας... Τι έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας, φέρτε το μπροστά. Ποια είναι αυτή η ένδειξη? Εάν αρχίσουν να διακινούνται φήμες εκ μέρους κάποιων εκλεγμένων και όχι υπηρεσιακών, σχετικά με το πόσο ασφαλής μπορεί να είναι η λειτουργία του ιδρευτικού μας συστήματος, τότε αυτομάτως δημιουργείται μία αμφιβολία σε όλους τους πολίτες για το πόσο κατάλληλο είναι το νερό που πίνουμε. Καλά, τώρα συγγνώμη κύριε Κουσιάκη, και όποιος και αν ήταν δήμαρχος, και εσείς να ήσασταν δήμαρχος, μία αστοχία σε ένα έργο θα μπορούσε να έχει συμβεί. Δηλαδή, σας είπε κανείς ότι αν ήσασταν εσείς 5 χρόνια δήμαρχος, δεν θα είχε σπάσει καμία σωλήνα και δεν θα είχε μολυνθεί ο υδροφόρος ορειβητός? Δεν είπα καθόλου αυτό. Ναι, θέλω να πω, αυτό θα μπορούσε να γίνει. Μπορεί να συμβούν οποιαδήποτε στιγμή. Ποιο ήταν το λάθος στη διαχείριση, το ότι μίλησε με ασάφεια στον Παναγιώτο Πλιάτσο και ο κ. Ματιάκη? Το λάθος στη διαχείριση ήταν ακριβώς ότι δεν έκανε σαφές από την πρώτη στιγμή, έτσι ώστε να ηρεμήσει ο κόσμος από πού προέρχεται το πρόβλημα. Άργησαν 2 ημέρες για να γίνουν αυτές οι ανακοινώσεις εκ μέρους της ΔΕΙΑΚ που περίμενε, αλλά στη συνέχεια και του Προέδρου. Και κατά δεύτερο λόγο, ότι μένει μία υπόνοια ότι το δίκτυό μας μπορεί να μην είναι απολύτως ασφαλές από τη στιγμή που μπορεί να μολυνθεί, να ρυπανθεί καλύτερα, τόσο εύκολα από μία διαδρομή. Είναι αλήθεια πάντως ότι η ΔΕΙΑΚ κάνει συνεχώς μετρήσεις. Φυσικά και γι' αυτό και βρέθηκε αμέσως. Ναι, ναι. Και είχε γίνει μάλιστα και στον Κρόκο. Ο Κρόκος είναι και ειδική περίπτωση, ξέρετε. Παλιότερα είχε και προβλήματα με νητρικά. Η υδροδότηση του Κρόκου άλλαξε έτσι ώστε να έχει ασφαλές νερό. Υπήρχαν διάφορα θέματα με τον Κρόκο. Επομένως γίνονται συνεχώς δειγματοληψίες, όχι μόνο από τον Κρόκο, από όλα τα σημεία υδροληψίας για να είναι ασφαλές. Επειδή το είπατε πριν και το υπονοήσατε, εσείς αν ήσασταν Δημοτική Αρχή, βασικά να το ζητήσετε και τώρα ως αντιπολίτευση ή και από τη ΔΕΙΑΚ, να κινηθεί εναντίον του εργολάβου, να το εξετάσει παραπάνω? Εμείς θα ζητήσουμε να τηρηθούν ακριβώς όλες οι νόμιμες διαδικασίες. Γιατί υπάρχει πρωτόκολλο. Υπάρχει νομικό πλαίσιο, υπάρχει θεσμικό πλαίσιο που ορίζει ακριβώς τι πρέπει να γίνει σε αυτές τις περιπτώσεις. Ενδεχομένως να περιγράφεται και στη σύμβαση με τον εργολάβο. Και στο θέμα της σύμβασης, δηλαδή μέσω του 44-12 του νόμου περί δημοσίων έργων, αλλά και στο θεσμικό πλαίσιο που
ουσιαστικά ρυθμίζει την λειτουργία της ΔΕΙΑΚ όσον αφορά τη μόλυνση υδροσημείων. Θα πρέπει να ξέρετε ότι μας έρχεται πάρα πολύ συχνά στο Δημοτικό Συμβούλιο να εγκρίνουμε εγκαταστάσεις, παραδείγματος χάρη, μια σταυλική εγκατάσταση ή ένα θερμοκήπιο. Σε όλες αυτές τις παρεμβάσεις η ΔΕΙΑΚ γνωμοδοτεί. Για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχει θέμα στο ότι πρέπει να ξέρουμε ακριβώς πού ο καθένας μπορεί να υπάρξει πρόβλημα, εάν υπάρχει υδροσημείο, εάν υπάρχει ζώνη απαγόρευσης και ζώνη προστασίας. Να ρωτήσω. Όχι, Ρίτα. Εγώ θα φύγω από το θέμα. Θα ρωτήσω επιτέλους πόσο κολλημένος είστε με το πληκτρολόγιο. Με το κινητό στο χέρι, στην όλη μέρα. Θεωρώ ότι η κριτική που μας γίνεται είναι άδικη. Γιατί όταν είσαι διοίκηση, θα πρέπει να ξέρεις ότι θα αντιμετωπίσεις κριτική. Ειδικά από μια παράταξη που είναι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και είναι αντιπολίτευση. Εάν ο κύριος Κοκαλιάρης και η παράταξή του θέλουν να τα βρίσκουμε όλα καλά και καλώς καμωμένα, τότε θα πρέπει μάλλον να κοιτάξει κάπου αλλού. Δεν σχολιάζεται. Είναι μείζωνα αντιπολίτευση και το ζήτημα του νερού νομίζω δεν το άγγιξαν. Δεν έχω δει δημόσια κάτι. Εσείς γιατί τόσο κολλημένος με το Δεν μπορώ εγώ να παρέμβω στη λειτουργία της παράταξης του κύριου. Πάντως η Δημοτική Αρχή Κοκαλιάρη από την ανάληψη των καθηκόντων, στη μόνη παράταξη που έχει απαντήσει σε ανακοίνωση και τώρα πρώτη φορά είναι σε εσάς. Λίγο λάθος τώρα θα μου πεις από την επίσημη σελίδα. Θα πάω. Αλλά μισό λεπτό, όταν εσείς επιτίθεστε, κάνετε κριτική στη Δημοτική Αρχή. Αντιπολίτευση το λένε. Κριτική αντιπολίτευση. Γιατί να μην απαντήσει η Δημοτική Αρχή μέσω του Δήμου? Η Δημοτική Αρχή από το Δήμο δεν εκφράζεται. Θα σας πει κάποιος. Θα σας πω γιατί. Η Δημοτική Αρχή εκφράζεται μέσα από την επίσημη ιστοσελίδα του Δήμου Κοζάνης και ουσιαστικά προβάλλει το έργο της. Δεν ασκεί κριτική σε θέσεις και πολιτική εννοείται. Ναι, και πολιτικές θέσεις στις θέσεις της αντιπολίτευσης. Αυτό είναι πάγια θέση και πάγια λειτουργία, η οποία υπάρχει από τότε που υπάρχουν ουσιαστικά τα μέσα ενημέρωσης των αρχών. Δεν βγαίνουν επίσημα δελτία τύπου μέσω αυτής της οδού, τα οποία να κάνουν αντιπολίτευση και να ασκούν πολιτική τέτοιου είδους. Μισό λεπτό. Εγώ έχω δει και επί Μαλούτα και επί Ιωαννίδη, νομίζω, να απαντιέται από το γραφείο τύπου του Δήμου Κοζάνης πολλές φορές κάποια ανακοίνωση. Π.χ. για τα οικονομικά, λέω τυχαία. Π.χ. για ένα έργο. Αυτό δεν είναι θεσμική σωστή οδός? Εσείς λέτε ότι χρησιμοποιήθηκαν και τα social media, ας πούμε. Φτάνει να εκφράζει τις θέσεις της Δημοτικής Αρχής. Δηλαδή, εμείς δεν θα είχαμε καμία αντίρρηση αν έβγαινε μια ανάρτηση από την επίσημη ιστοσελίδα του Δήμου και να έλεγε ότι οι θέσεις της Δημοτικής Αρχής σχετικά με το πρόβλημα που δημιουργήθηκε στον Κρόκο είναι αυτό. Άρα, πάρτε την απάντησή σας. Εσύ λέτε τώρα ότι έγινε μια αντιπαράθεση πολιτικού ή παραπολιτικού περιεχομένου. Προσωπικού. Εμείς μιλήσαμε σαν παράταξη. Το ξεκαθαρίζω αυτό. Εμείς δεν κάνουμε ανακοινώσεις προσωπικές. Η ανακοίνωση η δική μας ήταν ως παράταξη Δημοτική Κίνηση Κοζάνη Τόπος να ζεις. Το ότι την έκανα εγώ αναδημοσίευση στο δικό μου προσωπικό προφίλ δεν σημαίνει ότι είναι δική. Αυτό νομίζω προβλέπεται. Επομένως, το να γίνονται προσωπικές αιχμές μόνο στο όνομα Κουζιάκης, το έχω συνηθίσει, είναι αλήθεια, δεν με απασχολεί και ιδιαίτερα, αλλά νομίζω ότι υπάρχει μια. Το λέτε για το θεσμικό του πράγματος, έτσι. Ο λαϊκιστικός κατήφορος πού εδράζεται? Εδράζεται σε μια. Δηλαδή, στις 4 μήνες εσείς θητείας Κοκαλιάρη έχετε δει λαϊκιστικό κατήφορο κιόλας? Εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι είναι νοοτροπία. Η νοοτροπία. Πολλά από όσα γίνονται ξεκάθαρα για την εικόνα. Δεν υπάρχει δηλαδή βαθύτερη. Δεν μπορείτε να λέτε έτσι κουβέντες και να μην μπορείτε να το πιστοποιήσετε. Αυτό λέω, πού εδράζεται αυτό, πού. Ποια εικόνα δηλαδή. Αφήστε τι θεωρούμε εμείς θεωρούμε πολλά. Πήγε ο Δήμαρχος, φωτογραφίστηκε με την παλέτα τα νεράκι. Ήταν αυτό, δεν πήγε στην Εάνη, ήταν με τους κατοίκους, είπε θα κάνουμε πολλά με την Εάνη. Εγώ γνωρίζω ότι ο κύριος Κοκαλιάρης πήγε στην Εάνη προχθές και από ό,τι μου είπε το Συμβούλιο το τοπικό δεν ζήτησε καν να συναντηθεί μαζί του. Μας το είπα και εδώ. Όχι, εγώ μίλησα μαζί τους γιατί ήμουν στο Οικονομικό Φόρουμ, στο οποίο επίσης διοργανώθηκε για πρώτη φορά στην Εάνη και δεν ήταν εκπρόσωπος του Δήμου. Δηλαδή, όταν λέμε πάμε. Δεν πήγατε και τις 2 μέρες. Το Οικονομικό Φόρουμ ήταν 1 μέρα. Ήταν την Παρασκευή το απόγευμα και το Σάββατο το πρωί. Ναι, την Παρασκευή απόγευμα ήταν για τους εμπορικούς συλλόγους. Όπως και να έχει, μπορεί να πήγε την προηγούμενη. Ναι, ήμουν το Σάββατο. Όχι, δεν ήταν την προηγούμενη. Μίλησα και με τον κύριο Φτάκα. Μίλησα και με τον κύριο Φτάκα, μίλησα και με τον πρόεδρο του χωριού. Πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία, by the way. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις. Και πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέει ο κύριος Κουζιάκης τώρα ότι δεν θα σχεδιάσει το Δήμο. Εγώ δεν το ήξερα. Εμείς πήγαμε μόνο το Σάββατο, ως κανάλι εννοώ. Καλύψαμε. Υπέθεσα ότι θα ήταν κάποιος στην
Παρασκευή, αφού εσείς το λέτε, εγώ δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω, δεν σας αμφισβητώ, αλλά... Ναι, εκ της περιφέρειας ήταν ο κύριος Λυσαρίδης, εκ του Δήμου δεν ήταν κανείς. Πείτε μου κάτι, για την ΕΑΝΗ γενικώς, θεωρείτε πως το διαχειρίστηκε σωστά η Δημοτική Αρχή, είναι από αυτά που κατηγορείτε πως μόνο επικοινωνία και από έργο? Νομίζω ότι ήταν ένα από τα σημαντικότερα σφάλματα μέχρι τώρα στους 4 πρώτους μήνες, ο τρόπος διαχείρισης. Εγώ είχα την ευκαιρία πάλι σε ένα τηλεοπτικό κανάλι να συνομιλήσω με τον κύριο Κουρού, τον αρμόδιο αντιδήμαρχο για αυτό το θέμα, που μου είπε ξεκάθαρα ότι εγώ δεν γνώριζα τίποτα. Άρα τι συζητήσατε με τον κύριο Κουρού? Τι πράγμα? Τι συζητήσατε με τον κύριο Κουρού, αφού δεν ξέρει τίποτα. Ναι, κατάλαβα το. Όχι, τι, αφού δεν ξέρει ο άνθρωπος. Είναι αντιδήμαρχος οικονομικών και διοίκησης και δεν ξέρει. Εσείς συζητάτε, δηλαδή ο αρχηγός της αντιπολίτευσης συζητάει με έναν αντιδήμαρχο που δεν ξέρει. Του απίφθηνα το ερώτημα ως καθήλυνα αρμόδιος, που είναι ο κύριος Κουρού, να μου απαντήσει για αυτό το θέμα και να μου πει τις διευκρινήσεις που ουσιαστικά έδωσε στο χωριό στη Γενική Συνέλευση, γιατί δεν είμαι. Και μου είπε ότι δεν γνωρίζει την ύπαρξη του συγκεκριμένου εγγράφου που ζητούσε την κατάργηση όλων των ληξιαρχείων. Και αυτό είναι ένα θεσμικό ζήτημα πάντως, Πώς το βλέπετε εσείς? Είναι μείζον θεσμικό ζήτημα. Δεν μπορεί μια δημοτική αρχή να λειτουργεί ως αρχή ενός ανδρός. Ζήτημα, κύριε Κουσιακή. Μισό λεπτό. Άσε, δεν είναι ζήτημα παράταξης αυτό. Αυτό είναι ζήτημα διοίκησης. Εγώ του στηρείτε το λέω. Ποιος υπογράφει, ζήση μου? Πού? Παντού. Ο κύριος Δήμαρχος υπογράφει το συγκεκριμένο. Αν θέλει να διοικήσει μόνος του και οι άλλοι δέχονται να τον αφήσουν να διοικήσει μόνος του, είναι δικό τους πρόβλημα. Ναι, αλλά εδώ έχουμε και θεσμικά ζητήματα. Έχουμε τη λειτουργία μιας δημοτικής αρχής. Υπάρχουν κάποιες αρμοδιότητες οι οποίες είναι γραμμένες. Ακριβώς. Και τις έχει παραχωρήσει ο κύριος Δήμαρχος. Παραχωρήσει ο κύριος Κοκαλιάρης. Παραχωρήσει στο βαθμό που επιθυμεί. Όχι στο βαθμό που επιθυμείτε εσείς. Εντάξει. Μπορεί να κάνουμε λάθος. Θέλετε να μου πείτε, για να πάω και στην τελευταία παράγραφο του δελτίου τύπου, που αλλού θεωρείτε πως δεν υπάρχει ουσία, αλλά μόνο επικοινωνία? Γιατί μου είπατε 2 πολύ τρανταχτά, τα είπαμε κι εμείς, εντάξει. 2 περιπτώσεις στους 4 μήνες που είναι και αρχή που ακόμη μαθαίνουν, δεν είναι και... Ναι, κοιτάξτε να δείτε, αυτό το ακόμη μαθαίνουν και το γράψαμε και στην ανακοίνωσή μας. Το λέω και τώρα ότι νομίζω ότι ο χρόνος, η περίοδος χάριτος ολοκληρώνεται. Δηλαδή πέρασαν 4 μήνες. Δεν μπορούμε, ο Δήμος Κοζάνης δεν είναι ένας οργανισμός ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει με μαθητευόμενους μάγους. Ναι, αλλά έσκασαν πολλά. Βλέπετε, η πλατεία αλλά σαν 9 μήνες ήταν σταματημένη. Αυτό προφανώς το λέτε με ένα ηρωνικό τρόπο. Δεν το λέω εγώ πρώτα. Ο Δήμαρχος το λέει, την ξεκόλλησε. Προφανώς και θα ζητήσουμε εξηγήσεις. Ας μας εξηγήσει ο κύριος Κοκαλιάρης τι εννοεί. Θεωρώ ότι το ζήτημα που προέκυψε ήταν ξεκάθαρα για λόγους της κυκλοφοριακής ρύθμισης, που μάλλον δεν γνωρίζουν ή της νέας Δημοτικής Αρχής, ότι πραγματικά λόγω του ότι έγκυται σε αποφάσεις της αποκεντρωμένης διοίκησης και πρέπει να εκδοθεί συγκεκριμένο ΦΕΚ, παίρνει πάρα πολύ χρόνο για όλα τα έργα να εκδοθούν τέτοιου είδους αποφάσεις. Θα αφήσετε τους λίγο και χρόνο. Εσείς τους έχετε πιέσει να μάθουν τα πάντα, δηλαδή παρετάτε να μην είναι μαθητευόμενοι μάγοι. Πραγματικά θα ήθελα. Εδώ σε 1 μήνα ξεκόλλησαν το κολυμβητήριο, μια σύμβαση η οποία ήταν έτοιμη. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω και το ύφος της αντιπολίτευσης κάποια φορά. Κύριε Ζουζιάκη, όντως. Και εγώ σας βλέπω πάρα πολύ σκληρό. Πολύ σκληρός και πιεστικός. Ίσως και αιμονικός, θα το λέω έτσι για να μην. Αυτό είναι δικό σου, εσύ μην το παραχωρείς. Αυτό είναι το δικό σου. Μπορεί κάποιοι να το θεωρήσουν αυτό, μπορεί κάποιοι να θεωρούν κάτι άλλο. Εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει ως παράταξη ότι ο χρόνος ενημέρωσης σε εισαγωγικά που θα επιτρέψουμε να έχει συγκεκριμένη Δημοτική Αρχή είναι το πρώτο εξάμηνο. Έχουν άλλους 2 μήνες ακόμη. Ουσιαστικά δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε την σκληρή αντιπολίτευση που θα... Αλλά κάνετε τον έλεγχο. Ουσιαστικά κάνουμε έλεγχο των γεγονότων που τρέχουν, έτσι, της τρέχουσας λειτουργίας. Είναι για κάποια πράγματα που πρέπει να τα εξηγούμε και τι σημαίνουν στην ελληνική. Έχετε δίκιο. Έλεγχος μιας διοίκησης. Γιατί κάποιοι δεν καταλαβαίνουν. Ο έλεγχος μιας διοίκησης συμβαίνει ουσιαστικά που είναι εκλεγμένη και είναι αιρετή από την αντιπολίτευση που επίσης έχει εκλεχθεί. Ακριβώς, γι' αυτό το λόγο. Έχει εκλεγεί γι' αυτό το λόγο στο Δημοτικό Συμβούλιο. Για το μέσα. Επομένως, δεν μπορούμε να παίζουμε τις γλάστρες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είμαστε εκεί ούτε για να χειροκροτούμε, ούτε για να σηκώνουμε τα χέρια χωρίς να κρίνουμε. Σε ό,τι συμφωνήσουμε, θα συμφωνούμε και θα το δείχνουμε με τη στάση μας. Σε ό,τι όμως διαφωνούμε, θα είμαστε όσο πρέπει και με τον τρόπο που πρέπει
παρόντες και κριτικοί. Πάντως σας άκουσαν. Οφείλετε να το πείτε ότι σας άκουσαν σε κάτι. Δηλαδή το ότι χρησιμοποίησαν τα social media για να σας απαντήσουν και σήμερα επέστρεψαν μέσω της παράταξης είναι μια. Κάλιο αργά παρά ποτέ. Ναι, όμως δηλαδή πρέπει να το χειροκροτήσουμε αυτό. Δηλαδή να πούμε ότι την ίδια στιγμή πάντως, επειδή ο κύριος Κουζιάκης λέει ακόμα δεν ξεκίνησα, δεν το έβγαλα δηλαδή το μαχαίρι από τη ηθική. Θα το βγάλω στο εξάμηνο. Δεν είναι θέμα μαχαιριού πάντως. Εντάξει, εγώ το βάλω πιο σκληρά. Θα γίνει πιο σκληρή αντιπολίτευσή σας. Ουσιαστικά θα είναι πιο. Την ίδια στιγμή όμως, εκείνοι σας συμβουλεύουν σε πάρα πολύ φιλική διάθεση και το γράφουν κιόλας. Άρα σας προσεγγίζουν φιλικά. Να μην επαναπάβεστε στην υποστήριξη των διαδικτυακών σας φίλων. Γιατί οι φίλοι είναι μέσα εισαγωγικά, δεν το ξέρω. Και να προτιμάτε τη διαζώσης επαφή, κύριε Κουζιάκη. Το γράφει το δελτίο τύπου, για να μην παρεξηγηθώ, είναι το δελτίο τύπου επίσημο που απεστάλλει. Κλείνοντας, συμβουλεύουμε εκ νέου και σε φιλική διάθεση τον κύριο Κουζιάκη να μην επαναπάβετε στην υποστήριξη των διαδικτυακών του φίλων, αλλά να προτιμάτε διαζώσει σε επαφή με τους δημότες και τα προβλήματα που ανακύπτουν. Σας συμβουλεύουν. Καλά θα κάνετε να τους ακούτε. Υπάρχει μια ρητορική εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής Κοκαλιάρη από την πρώτη μέρα. Το ότι εμείς είμαστε κοντά στο λαό, το ότι εμείς ανοίγουμε το Δημαρχείο για το λαό, το ότι εμείς ακούμε τα προβλήματα και ήρθαμε εδώ να σας ακούσουμε. Έχει μπερδευτεί λιγάκι όμως η Δημοτική Αρχή, γιατί δεν είναι μόνο για να ακούει εκεί πέρα, κλήχτηκε και για να διοικεί. Άρα θα πρέπει να παίρνει και κάποιες αποφάσεις, πρώτον. Δεύτερον, δεν είναι και τόσο κοντά στο λαό εκ των πραγμάτων όπως μας λέει. Δηλαδή, ας επανέλθουμε στο χαρακτηριστικότερο παράδειγμα της Εανής, όπου ουσιαστικά ό,τι έκανε, το έκανε ερήμην της τοπικής κοινότητας. Των τοπικών κοινοτήτων, όχι μίας, 7. Επομένως, πόσο κοντά στο λαό είναι ο κύριος Κοκαλιάρης όταν σημαντικές αποφάσεις για το μέλλον των κοινοτήτων τις παίρνει μόνος του. Επομένως, ας μην βιαζόμαστε, ας μην λέμε μεγάλα λόγια, ας μην δίνουμε συμβουλές σε άλλους, ας σκεφτούμε πώς θα λειτουργήσει καλύτερα αυτή η Δημοτική Αρχή για το καλό και το μέλλον του τόπου. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, κύριε Κουζιάκη. Σας ευχαριστώ και εγώ.